10 λεπτά τώρα τους έχω ρίξει in front και είναι ζωντανά. Τίποτε. Και εννοείται αυτό είναι βιοκτόνο. Τίποτε, κοροϊδεύουν τον κόσμο. Ζωντανά όλα τους. Και έχω ρίξει, τα έβγαλα από το σκύλο και του είχα ρίξει, το είχα ποτίσει με αυτό, το Infor. Τον είχα ποτίσει το σκύλο, τίποτε. Κολλάνε κανονικά, βυζένουν αίμα και ζουνε μια χαρά. Τίποτε, δεν τους κάνει τίποτε.